Υπάρχουν κάποιες ενστάσεις βέβαια. Εγώ ως Ελλαδίτης θα μπορούσα να σας πω ότι Παρακαλώ. στην Ελλάδα υπάρχουν σοβαρές παθογένειες δεκαετιών. Θα συμφωνήσω. Στρεβλός και δεν είχε Κυπριακή βέβαια. Συμφωνώ. Στο Και ο λόγος που που οι συνέπειες μέχρι στιγμή στην Κυπριακή οικονομία δεν είναι τόσο μεγάλες είναι ακριβώς γιατί η Κυπριακή οικονομία έχει γερά θεμέλια. Και αυτό διαψεύδει τους ισχυρισμούς ότι υπήρχαν τόσο μεγάλα προβλήματα στο δημοσιονομικό κομμάτι, τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστούν. Αποδεικνύεται και με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το επιχείρημα που λέτε τώρα, ότι το πρόβλημα το μεγάλο ήταν ο τραπεζικός τομέας, τον οποίο δεν μπορούσε το κράτος να στηρίξει, ήταν 9 φορές μεγαλύτερος από το ΑΕΠ του κράτους. 4,5 από το ΑΕΠ, 9 φορές. Να πάμε στις ευρωεκλογές. Παρακαλώ. Πώς σκοπεύει το ΑΚΕΛ να κεντρήσει τους ψηφοφόρους, και όχι μόνο τους παραδοσιακούς ψηφοφόρους του ΑΚΕΛ, αλλά να φέρει και άλλο κόσμο? Με δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή διαπιστώνουμε ότι η αποχή κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ο μεγάλος νικητής. Υπάρχει πανευρωπαϊκή δυσφορία ως προς τους κεντρικούς χειρισμούς από τα ευρωπαϊκά κέντρα αποφάσεων. Όμως, φυσικά κάποιος νοήμων θα γυρίσει και θα απαντήσει ότι ακριβώς αυτή είναι η κέρια στιγμή που πρέπει οι Ευρωπαίοι πολίτες να ψηφίσουν για να περάσουν συγκεκριμένα μηνύματα. Θα συμφωνήσω με αυτό που λέτε. Να πω ότι η αποχή, όπως πολύ σωστά το έχετε θέσει, είναι πανευρωπαϊκό φαινόμενο. Στην περίπτωση της Κύπρου, λυπούμε να το πω, φαίνεται ότι πολλοί, διαφωνώντας έντονα με τις πολιτικές που ακολουθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, λένε ότι εγώ δεν θα συμμετείχω σε αυτήν την εκλογική αναμέτρηση, δεν με αφορά. Μεγάλο λάθος. Μας αφορά. Είναι εκείνες οι πολιτικές που δυστυχώς καθορίζουν σήμερα σε μεγάλο βαθμό τις εξελίξεις και σε εθνικό επίπεδο. Πάρα πολλές νομοθεσίες που εγκρίνονται στην Κύπρο έρχονται είτε ως οδηγίες ή ως κανονισμοί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είμαστε υποχρεωμένοι να τους εφαρμόσουμε. Η παρέμβαση μας λοιπόν πρέπει να γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο πρωτίστως και βέβαια στη συνέχεια και σε εθνικό επίπεδο. Η αποχή λοιπόν δεν είναι η λύση. Η λύση είναι η συμμετοχή και η διαφωνία μέσω της ψήφου με εκείνες τις πολιτικές οι οποίες μας έχουν οδηγήσει σε αυτό το σημείο. Και αυτό είναι το πρώτο μήνυμα που θέλω να δώσω στον Κυπριακό λαό. Πρέπει να συμμετέχουν και με την ψήφο τους να στηρίξουν εκείνα τα πολιτικά κόμματα που διαφωνούν με τις κυρίαρχες ευρωπαϊκές πολιτικές. Υπάρχει όμως και ένας άλλος, κατά την άποψή μου, ισχυρός λόγος για τον οποίο τα πολιτικά κόμματα, ο Κυπριακός λαός πρέπει να συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία. Το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών μπορεί να μην έχει την ίδια σημασία που έχουν οι εθνικές εκλογές, αλλά στέλνει ένα μήνυμα πόσο ισχυρό θα είναι ένα κόμμα την επομένη των ευρωεκλογών, με πόση αποτελεσματικότητα θα μπορεί να χειριστεί το Κυπριακό με σωστόν τρόπο, καθώς επίσης και ποιες δυνατότητες θα έχει να υπερασπιστεί τα δικαιώματα του, να αντισταθεί σε αντιλαϊκές πολιτικές. Και θεωρώ ότι ανεξάρτητα με το πόσο είχε συσκοτιστεί το περιβάλλον τα τελευταία 5 χρόνια, σιγά σιγά έχει αρχίσει να ξεκαθαρίζει. Και θέλω να πιστεύω ότι ο Κυπριακός λαός συνειδητοποιεί ότι εκείνη η πολιτική δύναμη, ανεξάρτητα από τα λάθη τα οποία έκαμε, ανεξάρτητα από τις αδυναμίες που επέδειξαν κατά τη διάρκεια των τελευταίων χρόνων, εκείνη η δύναμη πάνω στην οποία μπορεί να βασιστεί για να στηρίξει τα καλώς νοούμενα του συμφέροντα είναι το ΑΚΕΛ. Η έκκληση λοιπόν που τους απευθύνω είναι να στηρίξουν τον εκλογικό συνδυασμό του ΑΚΕΛ Αριστερά Νέες Δυνάμεις. Έχουμε στο ψηφοδέλτιο μας ανθρώπους που συνδυάζουν, θεωρώ, τη γνώση και την εμπειρία με τον δυναμισμό που απαιτείται σε τέτοιες περιπτώσεις. Είναι πρόσωπα με πάρα πολύ μεγάλη πολιτική εμπειρία, αλλά και άτομα νέα τα οποία είναι καταξιωμένοι ο καθένας στο δικό του τον επιστημονικό χώρο. Άτομα τα οποία μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν στο να ακουστεί και η φωνή της Κύπρου με δύναμη ή στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και εδώ στην Κύπρο. Μια τελευταία σύντομη ερώτηση. Μετά την αρχική έκρηξη περί υδρογονανθράκων, την παραφιλολογία που έχει επικρατήσει, όλες τις κινήσεις, τις διστακτικές προς το παρόν θα έλεγα, αυτή τη στιγμή έχουμε πέσει σε μια περίεργη χειμερή ανάρκη. Τώρα προχθές βέβαια βγήκαν κάποια δημοσίευματα ότι ξαναμπαίνουν τρυπάνια. Στο συλλογικό υποσυνείδητο αυτή τη στιγμή κοιμάται. Το έχουν ξεχάσει ο κόσμος, το έχουν απαξιώσει εν πάση περιπτώσει.
Εγώ θα αναφερθώ και στο πράγμα της Κρετίκ και στη φυγή του κυρίου Κασίνη, ότι από τότε μέχρι και αυτή τη στιγμή το τοπίο είναι κάπως στολό. Εγώ θα αναγνωρίσω στην κυβέρνηση μια μεγάλη ικανότητα προσαρμογής. Ενώ σε αυτό το θέμα έχει ξυλώσει το νορβηγικό μοντέλο, έχει ξυλώσει όλες τις πολιτικές που καθιέρωσε η προηγούμενη κυβέρνηση και θα εξηγήσω ποιες είναι, παρουσιάζεται ως αν να τις προωθεί. Και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνει να αποκοιμίζει τους πολίτες. Η κυβέρνηση η προηγούμενη διαμόρφωσε μια πολιτική βασιζόμενη στο νορβηγικό μοντέλο και έχοντας στο κέντρο αυτής της πολιτικής τη δημιουργία τερματικού στην Κύπρο. Γιατί θεωρούσαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρναμε να μετατραπούμε σε ενεργειακό κέντρο. Θα μπορούσαμε να φιλοξενήσουμε τους υδρογονάνθρακες από το Ισραήλ, ενδεχομένως και από άλλες γειτονικές χώρες. Η κυβέρνηση θα είχε καθοριστικό ρόλο και συμμετοχή σε αυτόν τον τερματικό σταθμό που θα δημιουργούσαμε, με αποτέλεσμα τα έσοδα για την κυβέρνηση, για το κράτος και για τον κυπριακό λαό κατ' επέκταση θα ήταν πάρα πολύ μεγάλα τα κέρδη και το ωφέλη από αυτήν τη διαδικασία. Και μάλιστα είχε προτείνει και τρόπο κατανομής αυτών των εσόδων, με τρόπο που να μην χάνονται όλα στον δανεισμό, αλλά να μένουν και για τις μελλοντικές γενιές κάποια αποταμιευμένα ποσά, μεγάλα ποσά. Τι έκανε η σημερινή κυβέρνηση? Πρώτα και κύρια, επιδεικνύει μεγάλη καθυστέρηση. Και να μου επιτρέψετε να πω ότι η δική μας υποψία είναι ότι αυτή η καθυστέρηση υπάρχει σε μια προσπάθεια να εξυπηρετηθούν οι ευρύτεροι σχεδιασμοί των ΗΠΑ στην περιοχή μας. Αυτό είναι το καμπανάκι που χτυπά στα δικά μας αυτιά, βλέποντας, παρακολουθώντας όλες τις κινήσεις οι οποίες γίνονται από την πλευρά της κυβέρνησης. Τίθεται σε κίνδυνο η δημιουργία τερματικού στην Κύπρο. Και αν θα δημιουργηθεί τελικά, θα είναι πολύ μικρότερος ο τερματικός σταθμός. Δεν θα εξυπηρετεί το στόχο για μετατροπή της Κύπρου σε ενεργειακό κέντρο. Και θα δώσει όθηση στη δημιουργία αναγωγού όπως τον επιθυμούν οι ΗΠΑ και η Τουρκία. Είναι μήνες, συγγνώμη που διακόπτω και πάλι, είναι μήνες που το έχουμε γράψει. Είχε τύχει εγώ να παρίσταμαι σε μια συνέντευξη του Υπουργού Ενέργειας, του κ. Σιλβάν Σαλών του Ισραήλ, στο Bloomberg. Πρέπει να ήταν το περασμένο καλοκαίρι, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, που δήλωσε ότι όταν ερωτήθηκε για το θέμα των υδρογονανθράκων στο Λεβιάθαν, η Κύπρος ήταν τελείως εκτός του κάδρου. Τότε, όταν το έθιξα το ζήτημα σε πολιτικούς εδώ, μου είπαν ότι κάνω λάθος ή ότι κάτι λάθος άκουσα. Μάλιστα ξεκαθάρισε ότι δεν τίθεται θέμα μεταφοράς φυσικού αερίου μέσω Κύπρου προς Ιταλία, ή προς άλλες, να χρησιμοποιηθεί η Κύπρος ως πύλη εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω κόστους, όχι επειδή δεν ήθελε. Αντιθέτως είπε ότι εξετάζουμε σοβαρά το σενάριο συνδιαλλαγής με τη Ρωσία, γιατί έχει συμφέροντα κόντρα στα δικά μας συμφέροντα λόγω των δικών της μεγάλων αποθεμάτων, και είπε ακόμα και με την Τουρκία εξετάζουμε αυτό το ζήτημα, προφανώς κατόπιν επίνευση των ΗΠΑ. Τώρα εξετάζουν και το ενδεχόμενο να πάνε μέσω Ιορδανίας ή μέσω Αιγύπτου ακόμα. Μάλιστα. Αυτά τα οποία έχετε πει εσείς, τα λέμε εδώ και μήνες στην κυβέρνηση και εμάς μας διαψεύδει η κυβέρνηση. Προσπαθεί να καθησυχάσει την κοινή γνώμη λέγοντας ότι όλα γίνονται στην εντέλεια. Διαφωνούμε. Οι ανησυχίες μας είναι πάρα πολύ μεγάλες και θα προσθέσω σε αυτές τις ανησυχίες ακόμα μία. Είναι προφανές ότι με τον τρόπο που η κυβέρνηση χειρίζεται τα ζητήματα, θέλει να δώσει μεγαλύτερο ρόλο και λόγο για το τερματικό, εάν θα γίνει τελικά, στις ιδιωτικές εταιρείες. Και ο δικός της ρόλος θα είναι πολύ μικρότερος. Το χειρότερο από όλα βέβαια είναι ότι με όλους αυτούς τους χειρισμούς που γίνονται από την πλευρά της κυβέρνησης, τις πολύ μεγάλες καθυστερήσεις που υπάρχουν, μετατίθεται η δυνατότητα αξιοποίησης του φυσικού αερίου σε βάθος δεκαετίας. Ο κυπριακός λαός, ενώ είχε δημιουργήσει προσδοκίες ότι σε ένα λογικό χρονικό διάστημα το 18 λέγαμε αρχικά ή το 19 έστω θα μπορούσε να αξιοποιήσει αυτόν τον φυσικό πλούτο για να ελπίζει σε καλύτερες μέρες, τελικά ο στόχος αυτός μετατίθεται για το 2024 και δεν ξέρω μέχρι πού θα πάει στο τέλος. Λέω λοιπόν ότι οι κυβερνητικοί χειρισμοί είναι λαθασμένοι στο θέμα, καθοδηγούνται, θεωρώ, από έναν γράμμα λόγων μέσα στα οποία εντάσσονται και τα συμφέροντα κάποιων άλλων χωρών
στην ευρύτερη περιοχή και αν δεν αλλάξει η προσέγγιση, νομίζω ότι και σε αυτό το θέμα, εκείνος που θα ζημιώσει θα είναι ο Κυπριακός λαός. Κύριε Γενική Γραμματέα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.